από τα πιο παλιά γνωστά γεφύρια, το οποίο δυστυχώς δεν υπάρχει σήμερα. Το είχε κάνει ο Μητροπολίτης Βυσσαρίωνας. Σώζεται ένα δεύτερο όμως στην Πόρτα. Είναι από τα πιο παλιά. Είχε και μια άλλη ιδιαιτερότητα όμως το γεφύρι του Κοράκου. Ήταν το πιο μεγάλο. Ένα από τα πιο μεγάλα θα έλεγα στον κόσμο. Μονότοξα γεφύρια. Να σκεφτείτε ότι το άνοιγμα της Καμάρας ήταν περισσότερο από 45 μέτρα. Δηλαδή ήταν ακόμα μεγαλύτερο από το γεφύρι της Πλάκας και από το σωζόμενο γεφύρι της Κόνισσας. Δυστυχώς χάθηκε την εποχή του εμφυλίου. Τώρα, για τη λεγόμενη ανακατασκευή, όπως αλλιώς το πούμε, γιατί σήμερα έχουμε πια φτάσει να μπερδεύουμε και τους όρους. Γενικώς εγώ είμαι κατά των ανακατασκευών, γιατί φαντάζει, νομίζω είναι προκλητικό, τη στιγμή που υπάρχουν πολλά γεφύρια και κινδυνεύουν, εμείς να σκεφτόμαστε τις ανακατασκευές και να τις σχεδιάζουμε. Όμως, για το συγκεκριμένο γεφύρι η θέση μου είναι διαφορετική. Δηλαδή το υποστηρίζω, διότι το συγκεκριμένο, επειδή έπεσε θύμα του εμφυλίου, έχει κάτι να σηματοδοτεί η ανακατασκευή του. Τα γεφύρια σε περνούν απέναντι, όπου γνωρίζεις και συμφιλιώνεσαι. Είναι υψηλός λοιπόν στη συγκεκριμένη περίπτωση ο συμβολισμός. Βέβαια να πω και κάτι άλλο. Η θέση όπου βρισκόταν το γεφύρι έχει σήμερα φοβερά κακοποιηθεί εξαιτίας του σχεδιαζόμενου και πολυδιαφημισμένου θέματος της εκτροπής του Αχιλλώου, η οποία και δεν πραγματοποιείται. Κατά κάποιο τρόπο αναρωτιέμαι για το αισθητικό του όλου αποτελέσματος. Ας ξεκινήσει επιτέλους, λοιπόν, η ανακατασκευή του γεφυριού του Κοράκου, το δικαιούνται οι ντόπιοι και όχι μόνο, να το ξαναδούν, γιατί όπως είπα και πιο πριν, είναι πραγματικά μνημείο, θα εκπέμπει ένα συμβολισμό, ήταν το μεγαλύτερο, από τα μεγαλύτερα μονότοξα στον κόσμο, με άνοιγμα παραπάνω από 45 μέτρα. Αναμένουμε λοιπόν να υλοποιηθούν οι κατά καιρούς πολλές υποσχέσεις που δόθηκαν. Το γεφύρι του Κοράκου, παρόλο ότι έπεσε θύμα του εμφυλίου, υπήρξε ευτυχώς ο Σπύρος Μελετζής, ο γνωστός φωτογράφος, που το αποτύπωσε και έτσι γνωρίζουμε τη μορφή του σε δύο φωτογραφίες. Μια γενική φωτογραφία και μια και σε ένα κοντινό πλάνο. Αργότερα και ενός ξένου βρήκα μια φωτογραφία από το τέλος του 19ου αιώνα. Εγώ προσωπικά βρήκα στο μοναστηράκι άλλες δύο φωτογραφίες, σίγουρα βέβαια προπολεμικές, η μία εκ των οποίων ήταν οπτική από ανάντι, γιατί όλες οι φωτογραφίες που είχαμε ήταν από κατάντι. Τέλος, εντελώς απρόσμενα αυτές τις μέρες έπεσε και σε μια περίπτωση ενός διευθυντή των δασών τότε, δηλαδή τέλη 19ου αιώνα, και καθηγητή στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο, και έχουμε άλλη μια φωτογραφία με κάποια λόγια που λέει ήταν τότε στην παραμεθόρια περιοχή το γεφύρι, έτσι, πιο πέρα ήταν τουρκικά ακόμα, τουρκικό ήταν δηλαδή και το γεφύρι. Επομένως έχουμε πια 5-6 φωτογραφίες, άρα και για την ανακατασκευή θα είναι πολύ χρήσιμες. Το όλο εγχείρημα, από ό,τι ξέρω, το υποστηρίζει και ο κύριος Καχρημάνης, ο Περιφερειάρχης της Υπήρου, και δικαιολογημένα. Έχουμε δείγματα της αγάπης του για τα γεφύρια και από το γεφύρι της Πλάκας που προηγήθηκε, αλλά και από πολλές άλλες περιπτώσεις. Μάλιστα, αποδέχτηκε μια πρόταση που έκανα για την ίδρυση μουσείου, και όχι μόνο, να είναι και κέντρο μελέτης, να είναι και αρχείο, ενός μουσείου λοιπόν που θα ιδρυθεί και θα λειτουργήσει στο Ζαγόρι, όπου είναι ο χώρος των περισσότερων και των καλύτερων, θα έλεγα, γεφυριών. Μας επρότεινε σαν χώρο
ένα σημαντικό, ίσως από τα καλύτερα αρχοντικά του Ζαγορείου, το αρχοντικό του Πλακίδα, που συνδέεται μάλιστα με το γεγονός ότι ο Πλακίδας χρηματοδότησε, έφτιαξε το μεγάλο τρίτοξο γεφύρι ακριβώς κάτω από το χωριό. Εκεί γύρω λοιπόν από το χωριό υπάρχουν αρκετά γεφύρια, μπορεί να γίνεται μια ενημέρωση στο κέντρο και να ακολουθεί μια επιτόπου επίσκεψη στα αρκετά γεφύρια που υπάρχουν γύρω από το χώρο. Θα είναι κάτι πρωτότυπο, θα έλεγα, σε παγκόσμιο επίπεδο και θα είναι πολύ καλό για τον τόπο. Έχω ασχοληθεί σχεδόν σε όλη μου τη ζωή με τα γεφύρια. Άρχισα να ασχολούμαι με αυτά από το 1982, εποχή δηλαδή που ακόμα δεν θεωρούνται αυτά τα κτίσματα μνημεία. Αντίθετα με ό,τι είχε γίνει σε άλλες χώρες τις γειτονικές. Έχω περιορίσει το χώρο της έρευνας στα καλύτερα γεφύρια, μορφολογικά εννοώ, δηλαδή στη Δυτική Ελλάδα. Ξεκινάω από την Αύπακτο και φτάνω μέχρι πάνω στις Πρέσπες. Σε αυτό λοιπόν το χώρο έχω καταγράψει περίπου 1800 γεφύρια, εκ των οποίων δυστυχώς τα μισά δεν υπάρχουν πια. Έχω για την καταγραφή και για ιστορικούς λόγους βρει πληροφορίες και για τα γκρεμισμένα, φωτογραφίες, απεικονίσεις τους. Έτσι έχουμε τουλάχιστον την ύλη για να προχωρούμε σε επιμέρους μελέτες. Γιατί νομοτελειακά θα υπέρθει κάποια στιγμή ο θάνατος, όσο και αν μπορούμε να τα υποστηρίξουμε. Επομένως καλό είναι να καταγραφούν και να μείνουν, θα είναι χρήσιμα για την ιστορία γενικότερα της αρχιτεκτονικής στον τόπο μας.